Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, κύριε Μαντά. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Να πούμε με καλές ειδήσεις, παρά την πρώτη Απριλιά. Και ο Κωστής Χατζηδάκης, αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, κύριε Χατζηδάκη. Και επειδή είναι έγκυρος ο λόγος σας, δεν αντιχέει και επιλογή για την συνάντησή μας τη σημερινή 1η Απριλίου. Να ξεκινήσουμε από το νερό. Γιατί όπως παρακολουθείτε κι εσείς έτσι και πριν από λίγο μεταδίδουμε, έχουμε πάρα πολλά τα προβλήματα. Ο κόσμος είχε αγανακτήσει, περιμένει να έρθει νερό, νερό δεν έρχεται. Κύριε Μαντά, δεν είναι το θέμα μόνο αν πρέπει να παραιτηθεί ή όχι κάποιος, αλλά κάποιος πρέπει να αναλάβει μια ευθύνη. Είναι, η Νέα Δημοκρατία λέει ότι στείνεται ευχέστες, αλλά υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, κοιτάξτε, όταν συμβαίνει ένα σοβαρό πρόβλημα όπως αυτό της Θεσσαλονίκης, γιατί είναι σοβαρό πρόβλημα, το πρόβλημα του νερού αυτή τη στιγμή, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έστω και αν έχει αρχίσει το 24ωρο της σταδιακής αποκατάστασης, νομίζω ότι πρέπει να κάνει μια σοβαρή συζήτηση και να μην κάνει, μην πετάει την μπάλα στην εξέδρα. Τώρα, τι έχει γίνει. Η Θεσσαλονίκη υδροδοτείται από τον Αλιάκονα και από την Αραβισό. Από την Αραβισό, όπως λένε τα στοιχεία, δεν είμαι ο ειδικός, αλλά διαβάζω τα στοιχεία, τροφοδοτείται η Θεσσαλονίκη κατά 30%. Στον αγωγό αυτόν λοιπόν, που είναι παλιός αγωγός, όντως, υπήρξε μια πολύ μεγάλη βλάβη. Είναι γεγονός ότι σε αυτή την περίπτωση υπήρχε μια δυνατότητα ενός έργου το 2013, αν δεν κάνω λάθος, επέκτασης του εργοστασίου της επεξεργασίας υδάτων, η οποία δυστυχώς, ένα έργο το οποίο δυστυχώς απεντάχθηκε. Αυτό το έργο έχει ξαναμπεί στη διαδικασία έτσι ώστε η υδροδότηση από την πλευρά της Αραβισσού να γίνει εντελώς επικουρική, να μπορέσει δηλαδή από τον Αλιάκμονα να υδρεύεται η πόλη. Υπήρξαν διάφορα δημοσιεύματα και ειδήσεις όσον αφορά το χειρισμό του συγκεκριμένου πράγματος. Εγώ νομίζω ότι την ώρα της μάχης ίσως περιτεύουν αυτά. Θα τα δούμε όλα αυτά, ναι, και υπάρχει θα όμως εισαγγελική παρέμβαση, κύριε Μαντά. Και εδώ υπάρχει και ένα θέμα, ναι. Για να παρέμβει εισαγγελέας, να φτάσει να παρέμβει ο εισαγγελέας, ο οποίος παρέμβει μετά από 5 είναι ημέρες, ένα μεγάλο... Υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Ακούστε, ακόμα και, και τώρα έχουμε φίλους και φίλες που μας παρακολουθούν, που μας δεν, λένε, έχουν, δεν νερό. Έχουν νερό, ναι. Μα δεν υπάρχει όμως μια ευθύνη. Δηλαδή, ποιος θα την αναλάβει την ευθύνη αυτή? Ότι είναι πεπαλαιωμένο το δίκτυο, σαφέστατα. Μπορεί να υπάρχουν και παραλήψεις και από το παρελθόν. Προφανώς θα εξεταστούν. Τώρα όμως, αρκεί μόνο μία σύσκεψη? Εγώ νομίζω. Ακούστε. Προφανώς δεν αρκούν όλα αυτά που λέτε. Αλλά η σύσκεψη έγινε για να συντονιστούν διάφορες ενέργειες και να υπάρξει και δυνατότητα, ειδικά στις περιοχές που δεν είχαν για μέρες νερό, να υπάρξει μια ανακούφιση. Είναι μεγάλο το πρόβλημα. Δεν αμφισβητεί υπάρχει... κανένας, ναι, ότι είναι μεγάλο το πρόβλημα. Ξαναλέω όμως ότι την ώρα αυτή δεν είναι η κατάλληλη ώρα να αναζητηθούν οι ευθύνες στις λεπτομέρειές τους. Θα καταλογιστούν έτσι και αλλιώς. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μείνει κάτι κρυφό. Αλλά θέλω να σας πω, να προσθέσω, αν μου επιτρέπετε, ότι σε μία μάχη που έδωσε κιόλας της Θεσσαλονίκης και που δώσαμε κι εμείς μαζί του ενάντια στην προσπάθεια πλήρους ιδιωτικοποίησης της ΕΙΑΘ, αυτό αποδείξαμε στη συνέχεια και με το πώς πήγε, αν θέλετε, αυτός ο οργανισμός το 2017, που μείωσε τα λειτουργικά του έξοδα κατά 69%, που ήταν κερδοφόρος ο οργανισμός, αποδείξαμε ότι ο οργανισμός αυτός μπορεί να σταθεί. Βεβαίως πρέπει να γίνουν πολλά. Το έργο αυτό που σας είπα έχει ήδη προταθεί να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ της περιφέρειας της Κεντρικής Μακεδονίας. Επαναλαμβάνω, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, πρέπει να διερευνηθούν απολύτως οι αιτίες του και πρέπει να δοθεί η μάχη για την αποκατάσταση αυτή τη στιγμή. Και πάντα δημιουργείται ένα εύλογο ερώτημα. Από τη στιγμή που είναι ένα τόσο παλιό δίκτυο 40 χρόνων, έτσι, πώς δεν υπάρχει μια πρόνοια συντήρησης, έτσι ώστε να μην φτάσουμε σε αυτά τα. Τι θέλετε, να μιλήσουμε υποδομές όταν έχουν περάσει τρία κοινοτικά πλαίσια στήριξης, για να μην πω για τα δύο πρώτα και πώς ακριβώς χρησιμοποιήθηκαν στις υποδομές. Δεν νομίζω ότι είναι η ώρα να ανοίξουμε μια τέτοια ζήτηση, αν θέλετε να την ανοίξουμε όποτε νομίζετε. Κύριε Χατζηδάκη, ο πρόεδρός σας βάλει κατά του Πρωθυπουργού, μετά την τοποθέτηση του Αλέξη Τσίπρα από το Λαύριο, με φόντο βέβαια
την κρίση στην Θεσσαλονίκη, και ενώ κάνω λόγο για κρίση γιατί είναι 5 μέρες που δεν έχει η πόλη νερό. Είναι αυτό ένα επίπεδο άσκησης αντιπολιτευτικού λόγου και όταν η Νέα Δημοκρατία έχει κυβερνήσει αυτόν τον τόπο? Ποτέ δεν ισχυριστήκαμε ότι τα προβλήματα της Ελλάδας ξεκίνησαν τον Ιανουάριο του 2015, ούτε ισχυριστήκαμε ότι τα πάντα ήταν τέλεια προηγουμένως. Όμως, στο συγκεκριμένο ζήτημα, υπάρχει μια κυβέρνηση που κυβερνάει 3 χρόνια. Δεν μπορούν να παριστάνουν τους παρατηρητές. 1. 2. Μιλάμε για μια επιχείρηση, την ΕΙΑΘ, η οποία έκανε 150 προσλήψεις μεταξύ του 2015 και του 2018. Τις προσλήψεις μπορούσε να τις κάνει. Τα σχέδια για να δει πώς αντιμετωπιστούν πιθανά προβλήματα σαν και αυτό που έχουμε τώρα, δεν το έκανε. 3. Είχαμε ένα ζήτημα διαχείρισης τις ίδιες τις μέρες της κρίσης, στην ενημέρωση του κόσμου, στο πότε θα αντιμετωπιστεί η βλάβη. Εγώ ίδιος άκουσα τον επικεφαλή ΕΙΑΘ να λέει ότι από χτες το πρωί η πόλη θα είχε νερό. Και όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ακόμα και τώρα πολλές περιοχές φαίνεται ότι δεν έχουν. Και αυτά γίνονται στην Ελλάδα της Ευρώπης, υποτίθεται, του 2018. Αλλά θέλω να πω και κάτι άλλο. Δεν θέλετε να πάτε στην προτεραιά κατάσταση ότι έπρεπε να ιδιωτικοποιηθεί η ΕΙΑΘ για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα? Συμφωνείτε, είναι άλλο το ζήτημα της ιδιωτικοποίησης, για το οποίο έχει αποφασίσει έτσι κι αλλιώς το Συμβούλιο της Επικρατείας. Και άλλο είναι το ζήτημα της διαχείρισης και το ότι ο κόσμος δεν έχει νερό. Δεν είναι φιλοσοφικό το ζήτημα. Είναι τελείως πρακτικό. Και αν θέλετε ακόμα παραπάνω, ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος υποτίθεται ότι υπεραμείνεται της μη ιδιωτικοποίησης, τώρα πώς υπεραμείνεται ότι όταν έχει κάνει το υπερταμείο και έχει μπει μέσα όλη η δημόσια περιουσία, είναι άλλο θέμα. Εν πάση περιπτώσει, αφού έχει αυτά τις φιλοσοφικές αναζητήσεις, έπρεπε να έχει και μια σοβαρή διοίκηση. Και υπάρχει και ένα ευρύτερο θέμα από την ΕΙΑΘ. Εδώ έχουμε. Όχι, κάποιος πρέπει να απαντήσει. Συγκεκριμένη πρακτική, έτσι, μιλάμε για πώς θα μπορούσε να λυθεί πρακτικά. Εσείς τι θα κάνατε με έναν άλλο τρόπο? Τι άλλο διαχείριση θα κάνατε σε μια παρόμοια κατάσταση? Έσφαγε ο αγωγός, δημιουργούσε όλα αυτά. Καταρχήν, ένας υπουργός, κυρία Χάτζου, δεν όφιλε να εμφανιστεί. Ένας υπουργός δεν όφιλε να εμφανιστεί. Υπάρχει το Υπουργείο Υποδομών. Υπάρχει το Υπουργείο Βορείου Ελλάδος, Μακεδονίας, Θράκης. Υφυπουργός που είναι αρμόδια και υπάγεται στον Υπουργό Εσωτερικών. Υπάρχει το γραφείο του Πρωθυπουργού στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν, υποτίθεται, κινήσεις της κυβέρνησης που θα έφεραν στο επίκεντρο τη Θεσσαλονίκη και τη Βόρεια Ελλάδα. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ήταν 2-3 μέρες πριν, κατά τραγική σύμπτωση, τραγική ηρωνία, και είπε πολλά και διάφορα για τη Θεσσαλονίκη και τη Μακεδονία. Και αμέσως μετά, ενώ η κυβέρνηση τα έχει καταφέρει τόσο φοβερά και τρομερά, έμεινε η πόλη χωρίς νερό. Αλλά ξαναλέω, εκτός από αυτό, στην κυβέρνηση αυτή να μας πει κάποιος πότε παρετούνται. Δεν παρετήθηκε κανείς στις φωτιές. Δεν παρετήθηκε κανείς με την μόλυνση του Σαρονικού. Θυμάστε τι είχε γίνει τον περασμένο Σεπτέμβριο. Δεν παρετείται κανείς με το ηλεκτρονικό εισιτήριο και τον μπάχαλο που έχει γίνει. Δεν παρετείται κανείς ούτε εδώ που έχει μείνει η δεύτερη πόλη της Ελλάδας χωρίς νερό για 5 μέρες. Δεν μου απαντήσατε αν κάνατε κάτι με ένα διαφορετικό απάντησα, τρόπο. Σας απάντησα. Πρακτικά σας είπα. Ένας υπουργός θα πήγαινε εκεί πέρα. Πρώτον. Δεύτερον, δεν θα κοροϊδεύαμε τον κόσμο με τέτοιου είδους φιέστες. Και τρίτον, προφανώς, μια οποιαδήποτε σοβαρή κυβέρνηση, αφού έχει εντοπιστεί το θέμα και λέει η κυβέρνηση ότι είχε εντοπιστεί, θα όφιλε μέσα στα 3 χρόνια που κυβερνά να πάρει κάποια μέτρα. Μάλιστα. Να πάρει κάποια μέτρα. Καλέστε τεχνικούς και να σας πούν. Γιατί είδα και κάποιες ανακοινώσεις. Εγώ δεν είμαι μηχανικός να σας τα πω με τεχνικούς όρους. Ναι. Αλλά πάντως αναφέρονται διάφορες τεχνικές παρεμβάσεις οι οποίες θα μπορούσαν να είχαν γίνει προκειμένου να αντιμετωπίσει το θέμα. Είδα και χτες ανακοινώσεις. Κύριε Μαντά, προφανώς θα δώσετε και εσείς μία απάντηση. Αλλά θέλω να μπούμε λίγο στο θέμα της Νοβάρτης. Γιατί έχουμε την επιστροφή του φακέλου από την Βουλή και την Προκαταρτική Επιτροπή στην Δικαιοσύνη και μου κάνει εντύπωση, το λέγαμε και με αφορμή την προηγούμενη σας παρουσία εδώ στην εκπομπή, για ποιο λόγο τότε τέθηκαν 10 κάλπες από τη στιγμή το μόνο το οποίο εξετάστηκε είναι αν υπάρχει θέμα αρμοδιότητας της Προκαταρτικής Επιτροπής. Τώρα, στο προηγούμενο, για να δώσω μία πάρα πολύ σύντομη απάντηση, κοιτάξτε, η επένδυση σε διάφορες αυλεψίες, καταστροφές όμως τελικά, που μπορεί να γίνουν και μπορούν να υπάρξουν
τέτοιου είδους θέματα δεν νομίζω ότι προσφέρει στον πολιτικό διάλογο. Ξαναλέω, οι ευθύνες θα διερευνηθούν. Αυτά που πρέπει να γίνουν θα γίνουν με τον ταχύτερο δυνατό τρόπο. Όμως εξακολουθεί να είναι ένα μεγάλο πρόβλημα ακόμη και τώρα που μιλάμε. Και εγώ νομίζω ότι και οι εργαζόμενοι της ΕΙΑΘ και η υπεύθυνη διοίκηση και η πολιτική ηγεσία θα επιταχύνει και έχει επιταχύνει αυτή την προσπάθεια να τελειώνει αυτό το πρόβλημα, αλλά κυρίως να εξασφαλιστούν οι υποδομές, ξαναλέω, έτσι ώστε να μην ξαναυπάρξει. Γιατί αυτό είναι ένα κομμάτι που δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ναι. Τώρα, δεύτερο, σε αυτό που είπα. Κοιτάξτε, όταν ήρθε αυτή η υπόθεση στη Βουλή, ως όφιλε, είχαμε τρεις επιλογές. Τις συζητήσαμε άλλωστε αυτές τις επιλογές και με τον κύριο Βενιζέλο, ο οποίος ήταν ο μόνος από τους αναφερόμενους στη δικογραφία που είσαι στη διαδικασία της προκαταρκτικής επιτροπής, και εάν δει κανένας, τώρα δεν μπορεί να υποθεί αυτό με την έννοια ότι είναι κλειστές, είναι μόνο η δικιά μου μαρτυρία εν πάση περιπτώσει, αλλά σας λέω ότι κατά 70% στην συζήτηση εκείνη κουβεντιάσαμε και ζητήματα της αρμοδιότητας και τις ενστάσεις που είχε ο κ. Βενιζέλος, αλλά και ζητήματα αρμοδιότητας. Γιατί αυτό είναι πρωτοφανές αυτό το πράγμα? Εμείς είχαμε λοιπόν τρεις επιλογές. Η μία επιλογή ήταν να δρανήσουμε. Διότι ξέρετε ότι για πολλές δικογραφίες, κάποιες σωστά εγώ θα έλεγα, υπάρχει αδράνεια της Βουλής. Διότι υπάρχουν διάφορες μηνύσεις κλπ. Αυτό όμως δεν υπήρχε καμία περίπτωση τέτοια. Η δεύτερη δυνατότητα που είχαμε ήταν να πούμε μέσα από τη διαδικασία της Ολομέλειας ότι είναι νόμο αβάσιμη και να τη βάλουμε στο αρχείο. Και η τρίτη δυνατότητα ήταν να συγκροτηθεί προκαταρκτική επιτροπή, η οποία προφανώς, κατά τη γνώμη μου, και αυτό είναι ουσιαστικό θέμα, έπρεπε και καλώς έκανε και με άψογο τρόπο θα έλεγα να εξετάσει τα ζητήματα της αρμοδιότητάς της. Γιατί, κύριε Σκάλκου, αυτό? Διότι όταν, εάν έμπαινε σε μία διαδικασία χωρίς να εξετάσει αυτή την αρμοδιότητα και προχωρούσες, για παράδειγμα, σε προανακριτικές πράξεις κλπ. Τότε αυτό όχι μόνο θα εμπόδιζε τη διελεύκανση της υπόθεσης, αλλά θα μπορούσε να θεωρηθεί και θέμα ακυρότητας για την ίδια τη διαδικασία. Δεν είδαμε το φως το αληθινό κατόπιν της σύστασης της προκαταρκτικής. Τα ξέραμε, τα γνωρίζαμε όλα αυτά. Όταν γίνεται ολόκληρη κίνηση, να μπουν οι 10 κάλπες, να ψηφίσετε εσείς οι βουλευτές για 10 πρόσωπα που εμπλέκονται με τον ένα με τον άλλο τρόπο, και ξαφνικά η Επιτροπή να λέει λιγάκι πίσω. Διότι, με συγχωρείτε, δηλαδή εσείς θεωρείτε το να πάει υπόθεση στην τακτική δικαιοσύνη, πώς να το πούμε, κάτι το οποίο δεν θα οδηγήσει στην αποκάλυψη της αλήθειας? Ίσα ίσα εγώ σας λέω το αντίθετο. Το αντίθετο σας λέω. Εάν η Επιτροπή δεν έκανε αυτή τη δουλειά, πέρα από το θέμα της ακυρότητας όλης της διαδικασίας που έμπαινε, πέρα από το ότι μια Επιτροπή της Βουλής δεν διαθέτει ούτε τα εργαλεία που διαθέτουν οι αρμόδιοι εισαγγελείς και οι αρμόδιες αρχές, τότε ξέρετε που θα κατέληγε και γιατί γίνεται όλη αυτή η διαδικασία? Θα κατέληγε στο να πούνε ότι αυτά έχουν παραγραφεί και άρα τελειώσαμε εδώ. Συνεπώς, πηγαίνοντας, διερευνώντας η δικαιοσύνη αυτό που πρέπει να διερευνήσει, που αναφυσβήτητα είναι το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, αλλά και παρεπιπτόντως, διότι δεν μπορεί να υπάρχει ξέπλυμα χωρίς να υπάρχει προϊόν, να υπάρχει δηλαδή δωροδοκία, δωροληψία, θα διερευνήσει όλα όσα πρέπει να διερευνήσει. Και θέλω να μιλήσω ακόμη, κύριε Σκάλκο, μία κουβέντα. Εδώ μιλάμε για μία προδιαδικασία. Υπάρχουν αναφερόμενα πρόσωπα. Δεν υπάρχουν ένοχοι αυτή τη στιγμή που συζητάμε σε καμία περίπτωση. Το τεκμήριο αθωότητας ισχύει για όλους. Οι ένοχοι λοιπόν, εάν υπάρξουν ένοχοι, πρέπει να έχουν την ανάλογη αντιμετώπιση. Όσοι είναι αθώοι, να παραδοθούν χωρίς κανένα ψήγμα στο όνομά τους αθώοι, και κυρίως να αποκατασταθεί μέσα από αυτό το και από αυτή την υπόθεση το κύρος του πολιτικού συστήματος. Πάντως είναι αθώοι μέχρι να αποδειχθεί ότι δεν είναι αθώοι.
Ναι. Κοιτάξτε, ξαναλέω, δεν έχουμε ακούσει το τεκμήριο μέχρι να αποδειχθεί το. Μιλάμε όμως για μια προδικασία. Σωστά. Και αν θέλετε να προσθέσω σε κάτι ακόμη. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό, κύριε Σκάλκο? Διότι υπάρχει αυτό το περίφημο άρθρο 86 στο Σύνταγμα, για το οποίο. Με την προσωπική σας μαρτυρία. Ξέρετε που θα κατέληγε και γιατί γίνεται όλη αυτή η διαδικασία, θα κατέληγε στο να πούνε ότι αυτά έχουν παραγραφεί και άρα τελειώσαμε εδώ. Συνεπώς, πηγαίνοντας, διερευνώντας η δικαιοσύνη αυτό που πρέπει να διερευνήσει, που αναφυσβήτητα είναι το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, αλλά και παρεπιπτόντως, διότι δεν μπορεί να υπάρχει ξέπλυμα χωρίς να υπάρχει προϊόν, να υπάρχει δηλαδή δωροδοκία, δωροληψία, θα διερευνήσει όλα όσα πρέπει να διερευνήσει. Και θέλω να μιλήσω ακόμη, κύριε Σκάλκο, μία κουβέντα. Εδώ μιλάμε για μία προδιαδικασία. Υπάρχουν αναφερόμενα πρόσωπα. Δεν υπάρχουν ένοχοι αυτή τη στιγμή που συζητάμε σε καμία περίπτωση. Το τεκμήριο αθωότητας ισχύει για όλους. Οι ένοχοι λοιπόν, εάν υπάρξουν ένοχοι, πρέπει να έχουν την ανάλογη αντιμετώπιση. Όσοι είναι αθώοι να παραδοθούν χωρίς κανένα ψήγμα στο όνομά τους αθώοι, και κυρίως να αποκατασταθεί μέσα από αυτό το και από αυτή την υπόθεση το κύρος του πολιτικού συστήματος. Πάντως είναι αθώοι μέχρι να αποδειχθεί ότι δεν είναι αθώοι. Ναι, φυσικά. Κοιτάξτε, να, ξαναλέω, δεν έχουμε ότι είναι αθώοι, έχουν το τεκμήριο μέχρι να αποδειχθεί το. Μιλάμε όμως για μια προδικασία. Σωστά. Και αν θέλετε να προσθέσω σε κάτι ακόμη. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό, κύριε Σκάλκο? Διότι υπάρχει αυτό το περίφημο άρθρο 86 στο Σύνταγμα, για το οποίο